Λοιπόν, πάμε να δείξουμε λίγο της grounding πώς δουλεύει. Ανοίγουμε τον ανιχνευτή. Να πούμε ότι έχουμε 3 ποινία τα οποία μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν ανιχνευτή μετάλλου και έχουμε και ένα σέσορα που μπορούμε να το κάνουμε 3D. Αλλάζουμε το σέσορα και το κάνουμε 3D. Προς το παρόν θα χρησιμοποιήσουμε τον ανιχνευτή μετάλλου. Πάμε λοιπόν για ανιχνευτή μετάλλου. Μπαίνουμε στη λειτουργία λοιπόν detector. Πατάμε το OK και επιλέγουμε, έχουμε 3 λειτουργίες. Η πρώτη λειτουργία είναι η fast, μετά είναι η advanced και μετά το pinpointer. Πάμε να δούμε τη fast. Περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα να κάνει reboot ο ανιχνευτής. Και τώρα λοιπόν μας έχει 3 σειρές. Έχουμε το metal, το ferrous και το no ferrous. Παίρνουμε λοιπόν, είναι έτοιμος ο ανιχνευτής να δουλέψει. Παίρνουμε ένα χρυσό βραχιόλι. Το περνάμε και μας δείχνει το ferrous. Μας λέει ότι είναι μέταλλο και ότι είναι ευγενή μέταλλο. Πάμε να δείξουμε ένα κέρμα. Σε ferrous. Ότι είναι μέταλλο και ότι είναι ferrous. Δεν ανοίγει καθόλου το no ferrous που είναι τα χρυσά νομίσματα. Να το δούμε με ένα κινητό. Παίρνουμε λοιπόν το κινητό μου. Ferrous. Έχει πολλά μέταλλα μέσα το κινητό, αλλά το βλέπει σαν άχρηστο. Να το. Αν βάλω το χρυσό, θα πάει no ferrous, δηλαδή στα χρυσά. Αν πάρω ένα κέρμα, το πάει στα ferrous. Σίδερο. Αυτή είναι μία λειτουργία. Πάμε να δούμε τη δεύτερη λειτουργία. Πάμε να δούμε την advance. Περιμένουμε να κάνει reboot το μηχάνημα, να σβήσει τη μνήμη δηλαδή και να επανέλθει στην καινούργια λειτουργία. Πάμε τώρα να τα ξαναδούμε. Μας δείχνει 96% χρυσό με 95% χρυσό. Μας λέει ότι είναι μέταλλο και ότι είναι χρυσό. Πάμε στο κέρμα. Σουδερένιο κέρμα. Μας λέει ότι είναι ferrous. Πάμε στο κινητό. Ferrous. Λοιπόν, πάμε στη λειτουργία τώρα του pinpointer. Περιμένουμε να κάνει reboot πάλι το μηχάνημα. Και τώρα μας δείχνει στο pinpointer που ακριβώς βρίσκεται ο στόχος. Όταν είναι στο κέντρο. Όταν φτάνει στο κέντρο ο στόχος, θα το κάνουμε σε μεγαλύτερο αντικείμενο να το δούμε. Όταν φτάσει στο κέντρο, κυτρινίζει γύρω γύρω και γίνεται πράσινο. Το pinpointer λοιπόν είναι όταν βρούμε το στόχο μας με τις άλλες 2 λειτουργίες, να μπορέσουμε να δούμε πού βρίσκεται στο κέντρο ακριβώς όταν ψάχνουμε για ένα κόσμημα ή για ένα μικρό αντικείμενο. Πάμε να το δούμε ξανά. Περιμένουμε πάντα να κάνει reboot το μηχάνημα, δεν πατάμε κανένα κουμπί ώσπου να ολοκληρωθεί η διαδικασία και τώρα μπαίνουμε στη λειτουργία pinpointer. Παίρνουμε ένα κέρμα. Όταν θα φτάσει στο κέντρο του ποινίου, κυτρινίζει. Και με μεγαλύτερο αντικείμενο. Μόλις φτάνει στο κέντρο του ποινίου, είναι για να βρίσκουμε μικρότερα αντικείμενα. Αυτές είναι οι 3 λειτουργίες όταν γίνεται ανιχνευτής μετάλλου. Και έχουμε και πολλές λειτουργίες μέσα να φτιάξουμε ευαισθησία, να φτιάξουμε ήχους, να φτιάξουμε πολλά πράγματα. Λοιπόν, έχουμε και τα settings που εδώ μπορούμε να μπούμε και να φτιάξουμε διάφορες επιλογές. Όπως η ευαισθησία, όπως η ήχη και πολλά άλλα. Αλλά δεν είναι τόσο σημαντικά αυτά. Εγώ δείχνω λίγο τη λειτουργία, πώς λειτουργεί σαν ανιχνευτής. Τώρα, αν αλλάξουμε τον σέσορα και βάλουμε τον σέσορα για το 3D, θα αλλάξουμε τελείως τη διαδικασία και θα μπορούμε να κάνουμε σκαναρίσματα εδάφους με εικόνες. Πάμε να το δούμε και αυτό. Πρέπει να τον κλείνουμε πάντα τον ανιχνευτή για να αλλάξουμε το σέσορα. Αλλάζεται πολύ εύκολα ο σέσορας. Από εδώ, ξεβιδώνεται αυτό εδώ. Έχει μια εγκοπή μέσα που πρέπει να μπαίνει σε συγκεκριμένη θέση για να μην χαλάμε τις ακίδες.
Τώρα είναι έτοιμος για λειτουργία για 3D. Πάμε να το δούμε και το 3D. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι πρέπει να κλείνουμε τον ανιχνευτή για να ανοίξουμε, να συνδέσουμε είτε ποινίο είτε το σένσορα για τα 3D. Πάμε λοιπόν για 3D scan. Εδώ ορίζουμε τα βήματα, αν θέλουμε πόσα βήματα και πόσα παράλληλα, αν θέλουμε να είναι zigzag, αν θέλουμε να είναι από αριστερά προς τα δεξιά, αν θέλουμε παράλληλο σάρωση και το manual. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τη διαδικασία. Λοιπόν, εδώ είναι τα βήματά μας, κάθε φορά που είναι βηματισμός πατάμε αυτά. Εδώ λοιπόν είναι για τη σάρωση, που κάνουμε με βήματα όπως κάνουμε σε όλα τα γεωφυσικά. Πάμε να δούμε άλλες λειτουργίες όμως. Το live scan πρώτα. Το live scan μας δείχνει στην οθόνη όταν βάζουμε κάποιο μέταλλο όπως δουλεύουν όλα τα μαγνητόμετρα με τα χρώματα. Ανάλογα το χρώμα που είναι και το μέταλλο. Σε κενά, σε σιδερούχα και βγαίνει μέταλλα. Βάζω το κινητό μου, το βγάζει μπλε γιατί το βλέπει με αυτή τη μορφή. Βάζουμε ένα σιδερούχο μέταλλο, το βλέπει κίτρινο προς κόκκινο. Πάμε τώρα με τους χρωματισμούς και με τις μπάρες και με τα νούμερα μας λέει την ταυτότητα του μετάλλου. Υπάρχει λοιπόν μια άλλη επιλογή τώρα. Πάμε να το κάνουμε μαγνητόμετρο, το pinpointer. Εδώ λοιπόν, αν βάλω το κινητό μου τηλέφωνο, μας δείχνει το αντικείμενο πάλι. Με την αριθμητική μέτρηση για την ταυτότητα του αντικειμένου, για να μπορούμε να εστιάσουμε ακριβώς στο σημείο που βρίσκεται το αντικείμενο. Όταν φτάσει ο σένσορας ακριβώς πάνω από το αντικείμενο. Είναι το pinpointer για το 3D. Να δούμε το 3D. Το 3D λοιπόν πρέπει να το συνδέσουμε με κινητό. Πατάμε το 3D, φτιάχνουμε τα βήματά μας, τις γραμμές που θέλουμε και γενικά φτιάχνουμε τις ρυθμίσεις αν θέλουμε παράλληλη σάρωση να κάνουμε και αν θέλουμε να κάνουμε manual ή αυτόματη σάρωση. Το αυτόματο παίρνει μόνο του λειτουργίες. Οπότε για να συνοψίσουμε έχουμε το 3D που να κάνουμε σάρωση και να βλέπουμε εικόνες στο κινητό μας τηλέφωνο. Έχουμε το live scan το οποίο με αυτόν τον τρόπο μας δείχνει τα μέταλλα πολύ γρήγορα που έχουμε κάτω. Είναι σαν να κάνουμε μια σάρωση γρήγορη εδάφους για να δούμε που έχουμε μέταλλα στο έδαφος ή άλλα στοιχεία κενά. Έχουμε το pinpointer που εδώ μπορούμε να εστιάσουμε το σημείο του στόχου, δηλαδή όταν έχουμε κάνει τη σάρωσή μας να δούμε ακριβώς που βρίσκεται το μέταλλο. Και έχουμε και τα detector, τα οποία βάζουμε τα ποινία πάνω και το χρησιμοποιούμε σαν ανιχνευτή μετάλλο που δείξαμε προηγουμένως.